Αυτή είναι η πόλη μου. Αμόχωστος. Φαμακούστα. Βασιλεύουσα. Μαρόση. Είναι η πόλη μου. Η νιώτη μου. Οι ρίζες μου. Αυτή είναι η πόλη μου, η πόλη μας. Μισό αιώνα μετά παραμένει η πατρίδα μας. Αυτή η πόλη μετρά χιλιετίες ζωής. Γνώρισε πλούτη, δόξες, αλλά και περιόδους καταστροφής. Η ιστορία της είναι μια ιστορία συνεχούς αναγέννησης. Έτσι και τώρα μας περιμένει να επιστρέψουμε. Να φέρουμε την ειρήνη και τη ζωή στις όμορφες γειτονιές της. Να γίνει πάλι βασιλεύουσα. Η ιστορία της Αμοχώστου αρχίζει από το 17ο αιώνα π.Χ. Η αρχαία έγκομη ξεκινά την εμπορική παράδοση της Αμοχώστου ανταλλάζοντας χαλκό και εμπορεύματα με άλλους λαούς της Ανατολικής Μεσογείου. Την παράδοση αυτή θα ενισχύσει η Σαλαμίνα, η οποία μετέπειτα μετονομάστηκε Κωνσταντία. Πόλη του Ονίσιλου, του Ευαγόρα και του Απόστολου Βαρνάβα, η ισχυρή και πλούσια Σαλαμίνα δεσπόζει της περιοχής για 17 αιώνες. Η Αρσινόη έμεινε στην ιστορία για το φυσικό λιμάνι της που εξυπηρετούσε τη Σαλαμίνα. Εκεί η μεσαιωνική Αμόχωστος παίρνει τη σκητάλη από τη Σαλαμίνα και γίνεται σπουδαίος εμπορικός σταθμός ολόκληρης της περιοχής. Πόλη Βυζαντινών, Φράγκων, Γενουατών, Αράβων και Ενετών πριγκίπων, ευγενών και εμπόρων. Τα ενετικά της τείχη που ξεκίνησαν να χτίζονται επί Εκατερίνης Κορνάρο ορθώνονται υπέροχα ακόμα και σήμερα, μαζί με τον περικαλή ναό του Αγίου Νικολάου και ο ξακουστός πύργος του Οθέλου, εκεί όπου ο Σέξπιρ διάλεξε να εκτιλήσεται η ομώνυμη τραγωδία του. Η γεωγραφία και η φύση ευλόγησαν την Αμόχωστο και τις πόλεις προκατόχους της που έζησαν εποχές πλούτου και δόξας. Ούτε οι φυσικές καταστροφές, αλλά ούτε και οι πολεμικές επιδρομές ήταν ποτέ αρκετές ώστε να ματαιώσουν την αναγέννησή τους. Τέτοια περίοδο αναγέννησης και ανάπτυξης έζησε και η δική μας γενιά, ξεκινώντας από τις αρχές του 20ου αιώνα. Ξαναφτιάξαμε το λιμάνι μας και το εμπόριο άνθησε πάλι. Η Αμόχωστος έγινε για ακόμη μια φορά η εμπορική πύλη της Κύπρου, όπου πραγματοποιούνταν το 90% των εισαγωγών και το 70% των εξαγωγών όλου του νησιού. Φροντίσαμε την έφορη γη μας και αυτή μας αντάμιψε απλόχερα. Κάθε περιβόλι και ένας ανεμόμυλος να ποτίζει τις μυρωδάτες πορτοκαλιές της Αμοχώστου. Οι χρυσές παραλίες της πόλης μας και τα καταγάλανα νερά της προσέλκυαν χιλιάδες τουρίστες κάθε χρόνο. Χτίσαμε σύγχρονα ξενοδοχεία και εστιατόρια, χώρους διασκέδασης, προσφέραμε υπηρεσίες και αυθεντική φιλοξενία. Μέσα σε 14 χρόνια, η Αμόχωστος από μόλις 10% αποκτά περισσότερο από το μισό μερίδιο της τουριστικής βιομηχανίας στην Κύπρο. Οι 457 τουριστικές κλίνες ξεπέρασαν τις 10.000. Παράλληλα, χτίζαμε τις υποδομές που στήριζαν αυτή την ανάπτυξη. Σύγχρονους δρόμους, δημόσια κτίρια, υποδομές κοινωνικής αλληλεγγύης, πλατείες και πάρκα, αντιπλημμυρικά έργα, αποχετευτικό σύστημα και ένα πολεοδομικό σχέδιο που οργάνωνε την ανάπτυξη για τα επόμενα 50 χρόνια. Φροντίσαμε όπως η ευημερία και η ανάπτυξη πάνε χέρι-χέρι με την πολιτιστική άνθηση. Ιδρύσαμε πολιτιστικούς ομίλους και λέσχες. Φτιάξαμε μπάντες και συγκροτήματα. Ανάμεσά μας αναδείχθηκαν ταλέντα στις τέχνες και τα γράμματα. Η πόλη υμνήθηκε από ποιητές, ζωγράφους και λογοτέχνες. Τα σχολεία της πρωταγωνιστούσαν στις πολιτιστικές δράσεις. Νέοι χτίσαμε αθλητικά σωματεία που έγραψαν ιστορία. Η φιλοδοξία και το όραμα για την πόλη μας τροφοδοτούσε την εργατικότητα και τη δημιουργία. Οι Αμοχωστιανοί είχαμε πολλούς λόγους να γιορτάζουμε την ταχύτατη και πολυδιάστατη ανάπτυξη της πόλης. Και γιορτάζαμε με κάθε ευκαιρία. Ποιος δεν θυμάται τη γιορτή του πορτοκαλιού, τα ανθεστήρια, τον κατακλυσμό. Το μέλλον που φτιάχναμε διαγραφόταν λαμπρό. Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι Αμοχωστιανοί ήμασταν παιδιά μιας πόλης ζηλευτής. 45.000 ψυχές με όνειρα και αισιοδοξία. Είμαστε μωρά και χωστήκαμε που κάτω από το τραπέζι. Έγινε ένας πανικός. Δεν ξέραμε αν η επόμενη μπόμπα ήταν να πέσει πάνω μας. Εθωρούσαμε τις μπόμπες που επέφταν από τα αεροπλάνα. Και η εικόνα θα σταματήσει να με στοιχιώνει. Εφώναζε της μάνας μου, άφης τα άλμπου με τις φωτογραφίες.
Και έμπα στο Ο αυτοκίνητο. παππούς ανέβαινε δυο τα σκαλιά και φώναζε. Εφεύκαμε και νομίζαμε να στραφούμε σε 2-3 Θυμούμαι ημέρες. τη μάμα μου να κλαίει. Έχει 50 χρόνια. Η ζωή μου ετέλειωσε εκείνον τον Αύγουστο. Έγινε εισβολή, ήρθαν οι Τούρκοι, Όλη τη χαρά, τη δημιουργικότητα, το όραμα, όλη τη ζωή μας την έκλεψε ο τουρκικός στρατός, η τουρκική εισβολή. Το πραξικόπημα, ο πόλεμος, η κατοχή μετέτρεψαν τα όνειρά μας σε θλίψη, σε μαράζι, σε προσφυγιά, σε αναζήτηση. Ένα διαρκές βάσανο, άλλοι τόποι, άλλες ζωές, όλα ξένα. Οι βαροσιώτες, σκορπισμένοι σε όλο τον κόσμο, να ξεκινάμε από την αρχή. Την πόλη μας τώρα την αποκαλούν πόλη φάντασμα. Ένα κομμάτι της το έκλεισαν για δεκαετίες με σειρματοπλέγματα και σκοινιά. Να κρατούν τη ζωή και την ειρήνη έξω. Το 85% της πόλης έχει επικιστεί, γίνεται αγνώριστη. Η ύπαρξή μας διαγράφεται. Το περιφραγμένο μέρος ανοίγει σταδιακά. Μία ακόμη παραβίαση των σχετικών ψηφισμάτων του ΟΗΕ και των επιταγών της διεθνούς κοινότητας. Η τραγωδία μας γίνεται θέαμα. Μα δεν είναι κινηματογραφική ταινία. Είναι οι χαμένες μας ζωές. Ο χρόνος φεύγει. Οι άνθρωποι φεύγουν με πίκρα και παράπονο. Υποσχέσεις, ψηφίσματα, αποφάσεις και δηλώσεις μας δικαιώνουν. Μα μένουν στα χαρτιά. Κι όμως η ιστορία μας δεν τελειώνει εδώ. Γιατί είναι μια ιστορία 4.000 χρόνων. Η ζωή, η ευημερία και η ανάπτυξη πάντα έβρισκαν τον δρόμο τους σε αυτόν τον τόπο. Ξανά και ξανά. Γι' αυτό επιμένουμε. Η Αμμόχωστος δεν μεγαλούργησε ούτε με μισή πατρίδα, ούτε με μισές ελπίδες. Αυτή η ιστορική πόλη μπορεί να γίνει η αρχή του τέλους της τουρκικής κατοχής και του διαχωρισμού. Η αρχή της επανένωσης της Κύπρου. Μαζί, χέρι με χέρι, Ελληνοκύπριοι και Τουρκοκύπριοι, όλοι οι Κύπριοι. Για μας, για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας. Όλοι εμείς που θέλουμε να χτίσουμε ένα ειρηνικό και ελεύθερο μέλλον για τον τόπο μας. Είμαστε όλοι Αμμόχωστος.